Drop down list. Φρούτα. Αχλάδι φράουλα. Drop down list. Λαχανικά. Μαρούλι μπρόκολο. Πώς γίνεται το? Αρχικά θα πρέπει να έχουμε έτοιμες τις λίστες με τις επιλογές μου. Έπιπλα, φρούτα, λαχανικά, λαχανικά, έπιπλα, φρούτα και εδώ πέρα από κάτω οι επιλογές μου. Αυτός εδώ είναι ο χάρτης από το drop down list. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Επιλέγω την πρώτη κατηγορία, Ctrl T για να το κάνω πίνακα. Προσέχω να είναι τσεκαρισμένο το My Table has headers. Τσακ, κάνω το ίδιο και για τα υπόλοιπα. Τώρα που τα έφτιαξα, πηγαίνω και κάνω κλικ στον πίνακα. Όταν κάνω κλικ σε ένα πίνακα, εδώ ανοίγει η καρτέλα Table Design. Στα αριστερά υπάρχει το όνομα του πίνακα. Μετονομάζω τον πίνακα με τον τίτλο. Αντίστοιχα το ίδιο και για τα υπόλοιπα 3 πινακάκια. Είμαι πανέτοιμος. Πάμε να βάλουμε το drop down list. Στο πρώτο, Data, Data Validation, όχι any value, List και Source, αυτά. Οκ. Το δίπλα έχει την εξής πονηριά. List ίσον indirect, το διπλανό του. Όχι έτσι, όμορφα. Παρένθεση και παρένθεση, ναι. Και οκ. Ναι, θέλω να συνεχίσω, το ξέρω. Φρούτα, μου έρχονται μόνο φρούτα. Λαχανικά, μου έρχονται μόνο τα λαχανικά. Έπιπλα, μου έρχονται μόνο τα έπιπλα. Τέλειο!